Για σήμερα εγκέφαλος Siemens Simos 3.4α από Audi A4, σασί V6, δηλαδή ήταν τα μοντέλα που ήταν το Α4 την περίοδο 2000, μοντέλα 2001 μέχρι 2007 περίπου, αυτό το σασί, το 1600 βενζίνη στο ατμοσφαιρικό. Εδώ η βλάβη που έχουμε είναι ότι το αυτοκίνητο δεν έπαιρνε μπρος ή σε άλλες περιπτώσεις παίρνει για ένα δευτερόλεπτο και ξανασβήνει. Δεν έφταιγε αντλία βενζίνης, δεν έφταιγε αισθητήρια στροφάλου, βλάβη στο immobilizer, οπότε έχουμε τον εγκέφαλο εδώ πέρα. Κάνουμε backup όλα τα δεδομένα που θα τα διαβάσουμε τώρα, ώστε να ξεκλειδώσει το immobilizer και το αυτοκίνητο να πάρει μπρος. Σε αρκετές περιπτώσεις αυτά, είτε το καντράν δεν λειτουργούν αρκετές ενδείξεις, είτε στο καντράν μέσα το κίτρινο λαμπάκι με το κλειδί μένει σταθερά αναμένο και δεν παίρνει μπρος. Εδώ με αυτή τη διαδικασία θα ξεκλειδώσουμε τον εγκέφαλο όπως τον έφερα και το αυτοκίνητο θα παίρνει μπρος. Χρειάζεται να κάνουμε πρώτα backup όλα τα αρχεία και τα δεδομένα του εγκεφάλου προτού κάνουμε τη διαδικασία. Η Audi είχε πάρει όντως και Siemens και Bosch με τα σταχεία 800 βάλβιδα, τον Bosch τον ME7-5, αλλά στα ατμοσφαιρικά μοντέλα της τα βενζίνης έχει τον Siemens κατά κύριο λόγο. Εξίσου πολύ καλός και εγκέφαλος και ο Siemens. Είναι με το που ανοίγουμε τον κινητήρα δίπλα την μπαταρία σε ένα πλαστικό κουτί, προστατευμένος από νερά και υγρασία ο εγκέφαλος κινητήρα. Σε αυτό τον Siemens, τον Simos 3.4α, τον έχω δει ακόμη και σε Volkswagen TAF 4 Transporter, 2 λιτρά ατμοσφαιρικά βενζίνης, ακριβώς ο ίδιος εγκέφαλος, πολύ καλός και αξιόπιστος εγκέφαλος. Θέλουμε περίπου στα 2 λεπτά και κάτι για να κάνουμε backup το αρχείο και έπειτα να το κάνουμε τις κατάλληλες τροποποίηση και επεξεργασία ώστε ο εγκέφαλος να μας ξεκλειδώσει και το αυτοκίνητο να πάρει μπρος. Για την παλαιότητα αυτού του οχήματος συναντάμε πολύ και βλάβες P0420 για χαμηλή απόδοση καταλήτη. Εντάξει, μικροβλάβες που έχει αυτό το σασί, το Audi το A4 το V6, αλλά κατά κύριο λόγο μένει σε πλήρης λειτουργική κατάσταση το αυτοκίνητο. Δεν ήταν από τα ιδιαίτερα ζημιάρικα αυτοκίνητα, με πολύ μεγάλη πληθώρα ανταλλακτικών σε μεταχειρισμένα και ημιτασιών. Μπορεί να βρει κάποιος άνετα όλους τους προμηθευτές της Ευρώπης σε ανταλλακτικά. Αυτό το εγκέφαλο από ό,τι θυμάμαι τον έχω πετύχει και σε Skoda αγροτικό 1998 μοντέλο, 1600 κυβικά βενζίνη πάλι. Πολύ εμπορικός εγκέφαλος αυτός ο Siemens, έχει φορηθεί πολύ στο VAG Group σε ατμοσφαιρικά μοντέλα βενζίνης. Ωραία, τώρα σε λιγότερο από 20 δευτερόλεπτα θα μας εμφανίσει το αρχείο ώστε να το κάνουμε backup και να κάνουμε τις κατάλληλες τροποποιήσεις.
Ολοκληρώθηκε επιτυχώς το διάβασμα του εγκεφάλου. Πάμε να κάνουμε εδώ τις κατάλληλες τροποποιήσεις. Ο εγκέφαλος είναι δεμένος με καλώδια, δεν χρειάζεται ούτε καν να ανοιχτεί. Αυτά είναι τα σηριακά του νούμερα. Πρέπει να κάνουμε μια επαλήθευση να δούμε ότι έχουμε καθαρό διάβασμα, αφού θα δούμε μέσα τα σηριακά νούμερα σε αυτό το αρχείο που πήραμε, που διαβάσαμε μόλις. Και τον γράφει σε αρκετά σημεία του εγκεφάλου, οπότε επαληθεύτηκε. Είναι ένα σωστό καθαρό διαβάσμα του εγκεφάλου με backup όλα τα αρχεία του μέσα που υπάρχουν. Πολύ ωραία. Βλέπω χρόνο για κατασκευή 2001. Πάμε εδώ πέρα να επαληθεύσουμε ότι ο εγκέφαλος τώρα έχει ξεκλειδώσει. Στο Adaptation θα πάμε στο κανάλι 91, στο οποίο εκεί πέρα φαίνεται η κατάσταση του εγκεφάλου όταν έχει ξεκλειδώσει. Εδώ πέρα είναι οι βλάβες που έχει καταγράψει ο εγκέφαλος επειδή δεν είναι συνδεμένος, και στο αυτοκίνητο μας καταγράφει αρκετές βλάβες. Και τώρα πάμε στο Adaptation 10, κανάλι 91, που σε αρκετά εγκεφάλους στο Volkswagen Group μας δείχνει την κατάσταση του εγκεφάλου, δηλαδή όταν ο εγκέφαλος είναι κλειδωμένος ή ξεκλειδωμένος. Στο νούμερο 4 σημαίνει ότι ο εγκέφαλος είναι κλειδωμένος. Πάμε κανάλι 91. Είναι η νέα τιμή 1, δηλαδή ότι ο εγκέφαλος είναι ξεκλειδωμένος και μπορεί το αυτοκίνητο να πάρει μπρος. Εδώ το παρακάτω είναι που είχα κάνει διαδικασία με το αρχείο τροποποιημένο. Το γράφω στον εγκέφαλο, ώστε ο εγκέφαλος με αυτή την αλλαγή και τροποποίηση να μπορεί να πάρει μπρος και να είναι ξεκλειδωμένος όπως έδειξα νωρίτερα. Η εγγραφή του δεν θα διαρκέσει πολύ, θα κάνει κάτι λιγότερο από 2 λεπτά. Εδώ πέρα μας έδειξε υπολογισμένο χρόνο αρχικά στα 6 λεπτά και άρχισε να το μειώνει πάρα πολύ γρήγορα. Το μείωσε ήδη στο 1,5 λεπτό και το γράφει αρκετά γρήγορα. Στο 35% είμαστε, μας μένει κάτι λιγότερο από 1 λεπτό για να ολοκληρωθεί η διαδικασία της εγγραφής του τροποποιημένου αρχείου, ώστε το εγκέφαλο να ξεκλειδωθεί και το αυτοκίνητο να πάρει μπρος, όπως το επαλήθευσα νωρίτερα. Και εδώ πέρα η διαδικασία ολοκληρώθηκε επιτυχώς και είναι έτοιμος ο εγκέφαλος να το κουμπώσουμε πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει αυτό το αυτοκίνητο πια μπρος που ήταν ακινητοποιημένο.